Σήμερα θα διαβάσουμε ένα ποίημα της Κικής Μαυρίδου. Η Κική Μαυρίδου γεννήθηκε ένα ξεχασμένο Μάη στη Θεσσαλονίκη. Παιδί ακόμα, οι γονείς της τη μετανάστευσαν στη Γερμανία. Επέστρεψε αργότερα στην πατρίδα για να σπουδάσει νομικά, υποκριτική και θεατρολογία. Γράφει από τότε που η θύμηση ενεργοποιήθηκε στο συνειδητό της. Μα δεν το βλέπεις, αγάπη μου. Μετατρέψαμε τα όνειρά μας σε ανάγκες. Τις ανάγκες μας σε επιβολή. Εκείνα τα τρυφερά θέλω που μας κοίμιζαν τα βράδια σε πρέπει. Και όταν τα πρέπει, και όλα τα πρέπει, σε καταναγκασμό. Παρασυρθήκαμε σε αδιέξοδα για ένα ξεροκόμματο χλειδής. Τι χρώμα έχει ο ουρανός, θυμάσαι? Εκείνα τα κόκκινα λουλούδια που μου μάζευας, πώς μυρίζουν, θυμάσαι? Τι κάνουμε εδώ? Τι κάνουμε εδώ ανάμεσα σε αλγόριθμους και ισολογισμούς? Πού είναι τα ποίηματα και οι μυρωδιές των λέξεων? Εγώ και εσύ, τι κάνουμε εδώ? Θυμάσαι? Αχ, αγάπη μου, αντί για κυπουρός ζωής, πως γίναμε βομβιστές αυτοκτονίας.